Καλησπέρα, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο Σχολείο Τουρισμού του Ναυπλίου και είναι μεγάλη μου χαρά να βλέπω την ανάπτυξη που έχει ο τουρισμός στην Πελοπόννησο και την εκπαίδευση που σιγά σιγά αντιλαμβάνονται όλοι οι άνθρωποι στην Πελοπόννησο ότι χρειάζονται για να βοηθήσουν την τουριστική ανάπτυξη και να αποκτήσουν τουριστική συνείδηση. Ήμουνα πριν από μερικά χρόνια στο Ναύπλιο και πέρασα μερικές πολύ όμορφες μέρες εκεί και πραγματικά το Ναύπλιο είναι μια από τις εξαιρετικές περιοχές που θα μπορούσε να αναπτυχθεί τουριστικά διεθνώς και να μπορέσει να φέρει πάρα πολύ κόσμο να δει την ιστορία του και τις φυσικές του ομορφιές. Τώρα βεβαίως με την ανάπτυξη του αεροδρομίου της Αθήνας αλλά και του αεροδρομίου της Καλαμάτας η Πελοπόννησος αλλάζει το τουριστικό της προφίλ και θα πρέπει να βοηθήσουμε όλοι στην ανάπτυξή της και για να κερδίσει τα πλέον εκτήματα τα οποία φέρνει ο τουρισμός. Το όνομά μου είναι Δημήτρης Μπουχάλης, είμαι πρόεδρος του Τμήματος Τουρισμού και Ξενοδοχείας στο Πανεπιστήμιο του Bournemouth στην Αγγλία και ασχολούμαι με τον τουρισμό για τα τελευταία 30 χρόνια. Βλέπω συνεχώς σε όλο τον κόσμο διάφορες τάσεις οι οποίες θα έχουν μεγάλες επιδράσεις και στην Ελλάδα σε σχέση με τον τουρισμό και θα μας βοηθήσουν, αν τις καταλάβουμε, να έχουμε μια πολύ καλύτερη αντιμετώπιση στην τουριστικό μας προϊόν και στην τουριστική μας κατάρτιση. Είναι πολύ σημαντικό. Εγώ θα σας μιλήσω για 4 τάσεις. Το πρώτο είναι η αυθεντικότητα, η διαδραστικότητα και το creation. Το δεύτερο η ποιότητα και το τέταρτο είναι η τεχνολογία. Η αυθεντικότητα έχει να κάνει με την παραγωγή αυθεντικών εμπειριών. Πηγαίνοντας πίσω στις πηγές μας θα πρέπει να καταλάβουμε την ιστορία μας, την κουλτούρα μας, το φαγητό μας, όλες τις πηγές τις οποίες έχουμε στο τουριστικό προορισμό και να αντιληφθούμε το πώς αυτές οι τουριστικές πηγές μπορούν να γίνουν προϊόν και πώς θα μπορούσαν αυτές να δώσουν ποιότητα χρόνου και ποιότητα εμπειρίας στον πελάτη μας ο οποίος έρχεται. Η αυθεντικότητα έχει να κάνει με πράγματα τα οποία είναι μοναδικά στην πόλη μας, μοναδικά στην περιοχή μας. Έχει να κάνει με όλα αυτά τα πράγματα που αντιμετωπίζουμε βλέποντας τις πηγές, τις τοπικές πηγές, όσο αφορούν την κουλτούρα, όσο αφορούν τις γεωγραφικές πηγές, τις ομορφιές του τόπου. Θα πρέπει είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι ο τουρίστας ταξιδεύει συνεχώς και βλέπει παντού τα ίδια πράγματα. Βλέπει παντού πράγματα τα οποία κατασκευάζονται στην Κίνα ή στην κεντρική Ευρώπη και θα πρέπει να δούμε ποιες είναι αυτές οι διαφορετικότητες τελικά, ποια είναι αυτά τα διαφορετικά πράγματα τα οποία μπορούμε να του δώσουμε στη δικιά μας την περιοχή. Προφανώς το Ναύπλιο και η περιοχή γύρω από το Ναύπλιο έχουν πάρα πολύ ισχυρές πηγές κουλτούρας και ιστορίας και αυτά τα πράγματα δημιουργούν μια αυθεντικότητα. Επίσης έχουν ένα σωρό πράγματα γεωργικά προϊόντα και φαγητό τα οποία είναι μοναδικά στην περιοχή και θα πρέπει να τα αναδείξουμε. Όταν μιλάμε για διαδραστικότητα and co-creation, μέχρι τώρα ο κόσμος, η υπηρεσία παραγόταν για τον πελάτη. Συνήθως βλέπουμε οι υπαλλήλους να προσπαθούν να φτιάξουν το καλύτερο προϊόν και να φτιάξουν την καλύτερη εμπειρία για τον πελάτη. Αυτό που βλέπουμε σαν τάση διεθνώς είναι ότι ο πελάτης πλέον θέλει να είναι μέρος της εμπειρίας και θέλει να συνδημιουργήσει μαζί μας. Δεν θέλει να του δώσουμε την εμπειρία, θέλει να την δημιουργήσουμε μαζί του την εμπειρία. Εδώ βλέπουμε πάρα πολύ μεγάλη ανάπτυξη αυτό που λέμε στο sharing economy και βλέπουμε πάρα πολλούς ανθρώπους να πηγαίνουν μακριά από την τουριστική βιομηχανία ή από την ξενοδοχειακή βιομηχανία και να χρησιμοποιούν υπηρεσίες όπως το Airbnb ή το Uber, όπου είναι peer-to-peer, ουσιαστικά συναντούν άλλους πελάτες, συναντούν άλλους ανθρώπους με τους οποίους συνδημιουργούν την εμπειρία τους. Είναι όπως σαν να υποδεχθείς τον ξαδελφό σου. Τον ξαδελφό σου δεν του δίνεις μια υπηρεσία, αλλά είσαι μαζί του, πηγαίνεις για καφέ μαζί του, του δείχνεις πράγματα, τον εξυπηρετείς, αλλά ταυτόχρονα συμπαράγεις την εμπειρία του μαζί του. Το τρίτο πράγμα που είναι πολύ σημαντικό να δούμε είναι η ποιότητα και η ποιότητα είναι πάρα πολύ σημαντικό να τη δούμε όχι μόνο στην υπηρεσία που δίνουμε εμείς σε ένα ξενοδοχείο ή σε ένα εστιατόριο ή σε ένα χώρο αναψυχής, αλλά γενικότερα η ποιότητα όλων των υποδομών, η ποιότητα όλων των υπηρεσιών και η ποιότητα
όλες τις εμπειρίες τις οποίες έχει ο πελάτης. Τα σκουπίδια, για παράδειγμα, οι δρόμοι, όλα αυτά οι υποδομές, όλα αυτά τα πράγματα δημιουργούν την ποιότητα. Κοντά σας εκεί είναι ένα από τα καλύτερα ξενοδοχεία στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, το Amanzoe, και βλέπει κανείς την ποιότητα την οποία δίνει στην υπηρεσία του, όμως αυτή έχει να κάνει και με την ποιότητα που θα πρέπει να έχει η υποδομή του και όλα τα υπόλοιπα που είναι γύρω. Άρα η ποιότητα είναι ένα συνολικό πράγμα, δεν μπορεί να τη φτιάξει μόνο ένας δημιουργός εμπειρίας και ένας δημιουργός τουριστικού προϊόντος, αλλά πρέπει συνολικά σαν τουριστικό προϊόν να αυξήσουμε την ποιότητά μας και να καταλάβουμε το πώς θα δημιουργήσουμε μια συνολική ποιότητα για τον πελάτη μας, από τον οδηγό του ταξί, από τον άνθρωπο τον σερβιτόρο, από τον άνθρωπο ο οποίος εξυπηρετεί τον πελάτη στη ρεσεψιόν. Θα πρέπει κανείς να δει τι είναι μοναδικό και τι δίνει φοβερή ποιότητα από την υπηρεσία που δίνουμε. Ένα από τα πράγματα που κάθε φορά που έρχομαι στο Ναύπλιο κάνω είναι να πάω στην τζελαντερία Αρτιζανά, όπως τη λένε εκεί, την παλιά Ιταλιάνικη τζελαντερία, η οποία φτιάχνει εκπληκτικό παγωτό. Όμως δεν έχω βρει ακόμα μία ταβέρνα η οποία να κάνει καταπληκτικό φαγητό, να είναι τελείως διαφορετικό φαγητό από οποιονδήποτε άλλο, να μην είναι η μπριζόλα, να μην είναι ο μουσακάς, να μην είναι τα κλασικά πράγματα. Πού έχουμε ποιότητα? Και η ποιότητα πάλι δεν έχει να κάνει με το κόστος παρασκευής, δεν έχει να κάνει με τις χρυσές βρύσες, δεν έχει να κάνει με τα πάρα πολύ ακριβά πράγματα. Έχει να κάνει με την ποιότητα της παραγωγής του τουριστικού προϊόντος, έχει να κάνει με την αυθεντικότητα, έχει να κάνει αυτό που σου δημιουργεί μια εξαιρετική αίσθηση και σου δίνει τη δυνατότητα να ευχαριστηθείς τον χρόνο σου, να ευχαριστηθείς την εμπειρία σου στον προορισμό. Το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να σας μιλήσω είναι η τεχνολογία. Η τεχνολογία είναι ο χώρος της δικιάς μου απασχόλησης για τα τελευταία 30 χρόνια και είναι πώς χρησιμοποιούμε τεχνολογία για να φτιάξουμε τον τουρισμό και να δημιουργήσουμε αυτή την εμπειρία. Η τεχνολογία λοιπόν μας βοηθάει στο να φτιάξουμε τουρισμό πριν, δηλαδή να εμπνεύσουμε τον πελάτη, να του πούμε έλα στην περιοχή μας, έλα να φτιάξουμε αυτά τα πάρα πολύ ωραία πράγματα, έλα να ζήσεις αυτή την εμπειρία μαζί μας. Έχει μετά να κάνει με την βοήθεια του πελάτη κατά τη διάρκεια της παραμονής του στο προορισμό, και εκεί έχουμε διάφορα συστήματα με τα οποία μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί του και να του πούμε τι ωραία πράγματα μπορεί να κάνει στην περιοχή, και έχει να κάνει επίσης με τη δημιουργία προϊόντος και δημιουργία περιεχομένου, content development, το οποίο κάνει ο πελάτης εφόσον έχει γυρίσει πίσω. Δηλαδή μας βγάζει φωτογραφίες, μας βγάζει βίντεο, μας βγάζει ένα σωρό πράγματα τα οποία τα ανεβάζει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τα μοιράζεται με τους φίλους. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτό δημιουργεί πάλι τον κύκλο από την αρχή, δηλαδή ξεκινάει πάλι από την φάση στην οποία ονειρεύεται, στην οποία εμπνέεται και θέλει να έρθει μαζί. Όταν είναι στην περιοχή βελτιώνουμε την υπηρεσία και βελτιώνουμε τον τρόπο με τον οποίο τον σερβίρουμε και πώς τον εξυπηρετούμε, και βλέπει πώς θα κάνει καλύτερα την ημέρα του και πώς θα χαλάσει καλύτερα το χρόνο του, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν κοιτάμε τόσο πολύ πια το value for money, δηλαδή να μειώσουμε το κόστος και να δώσουμε καλή υπηρεσία για τα λεφτά που δίνει, αλλά το value for time, δηλαδή πώς μπορούμε να δώσουμε εξαιρετική υπηρεσία για το χρόνο που μας αφιερώνει. Μην ξεχνάτε ότι όποιος πελάτης έρχεται στην Ελλάδα συνήθως κρατάει τις 2 καλύτερες εβδομάδες ζωής του χρόνου του για να έρθει στην Ελλάδα, και επίσης μας δίνει τη δυνατότητα να του εξηγήσουμε τα θέματα που έχουμε, τα εθνικά θέματα και τα κοινωνικά θέματα και τα πολιτιστικά θέματα που έχουμε στην Ελλάδα, και ο άνθρωπος, όποιος πελάτης έρχεται σε εμάς, έχει τη δυνατότητα να εμπλακεί με τα πράγματα τα οποία γίνουν και να γίνει ουσιαστικά πρεσβευτής μας, παίρνοντας όλο αυτό το περιεχόμενο το οποίο δημιουργεί και να το δώσει στο εξωτερικό, στους δικούς του κύκλους και σε όλο τον κόσμο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε ποια είναι τα μηνύματα τα οποία θέλουμε να δώσουμε, και είναι πάρα πολύ σημαντικό να χρησιμοποιούμε τεχνολογία
τεχνολογία για να δείξουμε όλες αυτές τις αρετές και όλες αυτές τις πηγές τις οποίες έχουμε και να μπορούμε να φέρουμε άλλους πελάτες. Ξέρω ότι είναι πολλά παιδιά, νέα παιδιά στο ακροατήριό σας. Θα πρέπει να μην περιμένουμε από το νεότη, από το Υπουργείο ή από οποιονδήποτε άλλο να φτιάξει πράγματα, αλλά κάθε μέρα να ανεβάζουμε πάρα πολύ ωραίο περιεχόμενο κι εμείς, το οποίο να δείχνει τις ομορφιές του τόπου μας, να δείχνει μια όμορφη παραλία, να δείχνει έναν όμορφο άνθρωπο ο οποίος φτιάχνει κάτι ωραίο, χειροτεχνία, να δείχνουμε τις πολιτιστικές μας εκδηλώσεις, να δείχνουμε τα ήθη και τα έθιμά μας και να δείχνουμε και όλα αυτά τα ωραία τα πράγματα τα οποία κάνουμε. Όλη αυτή η καλή εικόνα βγάζει μια εμπειρία στο εξωτερικό και δίνει τη δυνατότητα στους πελάτες μας να έρθουν σε επαφή με μας και να λειτουργήσουν όμορφα και να δημιουργήσουν εμπειρία πριν, δηλαδή να δημιουργήσουν το όνειρο και να έρθουν σε εμάς κατά τη διάρκεια, και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί ακόμα τα περισσότερα πράγματα στην Ελλάδα δεν είναι online και η τεχνολογία δεν τα υποστηρίζει. Για παράδειγμα, άμα θέλει να βρει κανείς το δρομολόγιο του κτέλ για να πάει από τον Ναύπλιο στην Αθήνα, το πιο πιθανό είναι να πρέπει να πάει μέχρι το σταθμό του κτέλ για να δει τι ώρα έχει το επόμενο λεωφορείο. Και δεν μιλάμε για συστήματα κρατήσεων και δεν μιλάμε για διάφορα πράγματα. Θα πρέπει δηλαδή η τεχνολογία να φέρει αυτό που λέμε smartness, να φέρει όλα τα πράγματα που γίνονται σε συστήματα τα οποία interoperable και μπορούν να φέρουν όλα αυτά τα πράγματα μαζί για να ξέρει ο πελάτης ανά πάσα στιγμή ποια είναι η πιο όμορφη εμπειρία την οποία μπορεί να έχει στην περιοχή του. Είναι πολύ χρήσιμο η τεχνολογία λοιπόν να βοηθήσει την δημιουργία, τη συνδημιουργία εμπειρίας και από την άλλη μεριά να κάνει τους πελάτες μας πρεσβευτές μας που να πάρουν τη χώρα μας στο εξωτερικό και να δείξουν σε όλο τον κόσμο πόσο όμορφη είναι και πόσο μπορούν να έρθουν. Νομίζω ότι αυτές τις 4 τάσεις, η αυθεντικότητα, η διαδραστικότητα μέσα από το co-creation, η ποιότητα και η τεχνολογία είναι πολύ μεγάλα challenges, μεγάλες προκλήσεις για την Ελλάδα και ειδικά για ένα προορισμό όπως η Πελοπόννησος, ο οποίος δεν έχει αναπτυχθεί τόσο πολύ τουριστικά για ξένους πελάτες. Κυρίως μέχρι τώρα η Πελοπόννησος ήταν για πελάτες εγχώριους και θα πρέπει να δούμε πώς μπορούμε να λειτουργήσουμε σε ένα διεθνικό χώρο. Βεβαίως το γεγονός ότι δεν έχει αναπτυχθεί τόσο πολύ για διεθνείς πελάτες σημαίνει ότι η Πελοπόννησος είναι η πιο αυθεντική Ελλάδα και πολύ συχνά λέω στον κόσμο και τους φίλους μου να πάνε στην Πελοπόννησο για να ζήσουν την αυθεντική Ελλάδα. Αυτή η αυθεντικότητα λοιπόν, εάν συνδυαστεί με ποιότητα και τεχνολογία και επίσης με αυθεντική ελληνική φιλοξενία που θα μας δώσει το co-creation, την διαδραστικότητα, μπορεί να μας δώσει ένα καταπληκτικό συγκριτικό πλεονέκτημα. Νομίζω ότι η νέα γενιά ειδικά και τα νέα παιδιά που βλέπουν τον τουρισμό σαν ένα μέσο ανάπτυξης, περιφερειακής ανάπτυξης και οικονομικής ανάπτυξης, νομίζω θα πρέπει να εκπαιδευτούν και να μορφωθούν και να δούνε όλες αυτές τις πηγές οι οποίες υπάρχουν στο διαδίκτυο και παντού, το πώς μπορούν να βελτιώσουν καλύτερα τις υπηρεσίες που μπορούν να δώσουν στον πελάτη και να συνδημιουργήσουν με τον πελάτη. Και γι' αυτό είμαι πολύ χαρούμενος που μίλησα για λίγο μαζί σας. Εύχομαι τα καλύτερα, εύχομαι το σχολείο σας να μεγαλώσει, να αναπτυχθεί και εύχομαι κάποια φορά να είμαι και εγώ μαζί σας, να τα πούμε από κοντά. Για όποιον θέλει να έρθει σε επαφή μαζί μου θα με βρει στο διαδίκτυο, στο bouchalis.com, θα βρείτε όλα μου τα στοιχεία, το Facebook, το Twitter, το Instagram, το blog και ό,τι άλλο όπου αλλού θέλετε να συνδεθείτε μαζί μου. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία στο συνεδριό σας, στο σχολείο σας και εύχομαι να δούμε την Πελοπόννησο να αναπτύσσετε και να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα μαζί. Γεια σας.